14 Απριλίου 1912. Η ώρα είναι 11 και 39 πρώτα λεπτά μετά μεσημβρίας. Οι παρατηρητές του μεγαλύτερου υπερωκεανίου του κόσμου Φρέντερικ Φλιτ και Ρέτζιναλντ Λι εντοπίζουν κάτι στο σκοτάδι. Ένα παγόβουνο κάνει την εμφάνισή του 500 μέτρα μπροστά από τον Τιτανικό. Ο έκτος αξιωματικός Μούντι, ακούγοντας το συναγερμό, άρπαξε αμέσως το τηλέφωνο. «Παγόβουνο ακριβώς μπροστά», φώναζαν οι παρατηρητές. Ο πρώτος αξιωματικός Μούρντοχ, βλέποντας το παγόβουνο και ακούγοντας τον Μούντι, έδωσε εντολή στο μηχανοστάσιο να κλείσουν τις μηχανές ώστε να επιβραδύνει το σκάφος. Ενώ ταυτόχρονα το πηδάλιο του πλοίου είχε γυρίσει τέρμα αριστερά. Μόλις 37 δευτερόλεπτα μετά τον εντοπισμό του παγόβουνου, ο Τιτανικός έχει καταφέρει να στρίψει και να αποφύγει τη μετοπιαία σύγκρουση. Παρόλα αυτά, ο Τιτανικός χτυπά στο παγόβουνο από τη δεξιά πλευρά. Ένα αίσθημα ελαφριάς και στιγμιαίας ανακούφισης καταλαμβάνει το πλήρωμα της γέφυρας, καθώς θεωρούν πως απέφυγαν τα χειρότερα. Ο πρώτος αξιωματικός Μούρντοχ, ακούγοντας το δυνατό ξύσιμο κάτω από το νερό και βλέποντας κομμάτια πάγου να πέφτουν στο κατάστρωμα, διέταξε τον Χίτζενς να στρίψει δεξιά, προκειμένου να μην ξύσει όλο το σκαρί ως τις έλικες. Παράλληλα, διατάζει τον Μούντι να κλείσει αμέσως τα στεγανά. Ο Κάπτεν Σμιθ ξύπνησε από τη σύγκρουση και ήταν ο πρώτος που έφτασε στη γέφυρα. Ο Μπρους Ισμεϊ, ιδιοκτήτης του Τιτανικού, έφτασε επίσης αμέσως μετά. Καθώς ο Σμιθ, ο Μούρντοχ και ο τέταρτος μηχανικός Μπόξχαλ επιθεωρούν οπτικά τη δεξιά πλευρά του σκάφους, στη γέφυρα φτάνει και ο αρχιναυπηγός του Τιτανικού, Τόμας Άντριους. Ο Κάπτεν Σμιθ και ο αρχιναυπηγός αποσύρονται στο δωμάτιο επιθεώρησης. Ο Τόμας Άντριους, έχοντας συλλέξει τα δεδομένα από τα αμπάρια του πλοίου, χαρτογραφεί ξανά και ξανά τη ζημιά, ελπίζοντας ότι κάνει λάθος. Ο Τιτανικός ήταν σχεδιασμένος ώστε να επιπλέει έως και με 4 από τα 16 υδατοστεγή τμήματα παραβιασμένα, όχι όμως με 5. Αν η πρόσκρουση είχε γίνει τελικά κατά μέτωπο, η πλώρη θα καταστρεφόταν. Όμως, ο Τιτανικός θα παρέμενε στην επιφάνεια. Ο Τόμας Άντριους υπολογίζει ότι καθώς το νερό έχει ανέβει 14 πόδια πάνω από την καρίνα σε 10 λεπτά, το πλοίο θα αντέξει 1 με 2 ώρες το πολύ. 19 λεπτά μετά την πρόσκρουση. Μία σταγόνα υδρότα κάνει την εμφάνισή της στο λευκό δέρμα του μετώπου του. Τα χέρια του πάνω στο γραφείο αρχίζουν να σιγοτρέμουν. Χωρίς να σηκώσει κεφάλι και να κοιτάξει τον Κάπτεν Σμιθ, με παγωμένη αλλά ευθεία φωνή, χωρίς ίχνος αμφιβολίας, ανακοινώνει στον καπετάνιο ότι ο Τιτανικός πρόκειται να βυθιστεί. Ο Κάπτεν Σμιθ δεν έχει χρόνο να αναλογιστεί αν αυτό που ζει είναι όνειρο ή πραγματικότητα. Δεν έχει χρόνο να συλλογιστεί το τι θα ακολουθήσει. Δεν έχει χρόνο να κυριευτεί από κανένα συναίσθημα, ούτε να πανικοβληθεί. Σαν να πέρασε μέσα από μια τρύπα χρόνου, ο Κάπτεν Σμιθ βρέθηκε μπροστά στους αξιωματικούς του, χωρίς να θυμάται ότι τους κάλεσε, ενώ χωρίς να το έχει καταλάβει, είχε ήδη δώσει διαταγή στον ασυρματιστή Τζακ Φίλιπς να καλέσει βοήθεια. 24 λεπτά μετά την πρόσκρουση, ο Κάπτεν Σμιθ θα πει στους αξιωματικούς του κάτι που ποτέ δεν περίμενε να πει στην 25 ετή του καριέρα. «Άντρες, πρόκειται να εγκαταλείψουμε το πλοίο».